Λοιπόν, πάμε σήμερα να δούμε 3 αγγελίες για ένα budget μέχρι 2.500 ευρώ στο νομό Αττικής. Ξεκινώντας από την τρίτη κατά σειρά, στα 2.500 ευρώ έχουμε ένα Nissan Micra του 2000 με 150.000 χιλιόμετρα, full extra όπως γράφει. Σίγουρα δεν είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο εντυπωσιάζει στην εμφάνιση, αλλά στην αντοχή του. Δεύτερο κατά σειρά έρχεται στα 2.500 ευρώ ένα Suzuki Baleno, επίσης του 2000, με 138.000 χιλιόμετρα και από τις εικόνες που έχουμε φαίνεται εξίσου προσεγμένο. Πριν φτάσουμε στο τελευταίο μέρος του βίντεο, θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι όσο καλή και αν φαίνεται μία αγγελία, είναι απαραίτητο πάντα και εσείς να κάνετε έναν έλεγχο. Είτε μέσω του βιβλίου service του οχήματος, είτε εάν υπάρχει δυνατότητα να ελεγχθεί σε συνεργείο ή από τον προσωπικό σας μηχανικό. Και πάμε στην πρώτη θέση της λίστας, όπου στα 2.200 ευρώ έχουμε ένα Daihatsu Cuore του 2002 με 145.000 χιλιόμετρα, μικρές εξωτερικές φθορές, όμως σίγουρα το φθηνότερο σε σύγκριση με τα προηγούμενα αυτοκίνητα, καθώς και το νεότερο σε χρονολογία. Λοιπόν, αυτή ήταν η σημερινή λίστα και για όποιον θέλει να κοιτάξει πιο λεπτομερώς τις συγκεκριμένες αγγελίες στο car, μπορεί να βάλει τους κωδικούς που θα αναγράφονται τώρα.